Συγγνώμη, είσαι φίλη με τον πρώην σου? Θέλετε να μου πείτε δηλαδή ότι υπάρχει φιλία μεταξύ πρώην? Σε ποιο κόσμο ζω εγώ? Καμία σχέση. Μπλέκετε σε δύο διαφορετικά πεδία. Τελείωσε. Υπάρχουν και οι εξαιρέσεις, ναι. Μία ελπίδα, ένα αποθυμένο, ένα όχ και μήπως τώρα γίνει, όχ και μήπως χωθώ. Και το λέμε φιλία. Να το πούμε φιλία, αλλά τουλάχιστον ας συμφωνήσουμε κάτι μεταξύ μας. Ότι στον εαυτό μας δεν θα λέμε ψέματα. Τα ξέρουμε ότι ίσως ο άλλος ελπίζει και μας συμφέρει λίγο που ο άλλος ελπίζει, γιατί μπορεί να έχουμε και τις μοναξιές μας και να θέλουμε και ένα boost. Να υπάρξει μια φιλία λοιπόν με πρώην, γιατί πάλι θα πέσεις να με φας, θα πρέπει και για τους δύο να έχει τελειώσει απόλυτα το ερωτικό κομμάτι, θα πρέπει να μην σε νοιάζει ούτε εσένα, ούτε εκείνον. Με ποιον βγαίνεις, γιατί βγαίνεις, αν βγαίνεις, τι θα κάνεις, πού θα φας. Πες τώρα εσύ την άποψή σου. Υπάρχει φιλία με τους πρώην ή δεν υπάρχει? Πάλι κάνω λάθος? Ας κάνω πάλι λάθος. Δεν πειράζει. Μαθαίνω εγώ από τα λάθη μου. Σε φιλώ.